Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, στο Maria's Greek Food. Ένα κανάλι μαγειρικής όπου βλέπετε παραδοσιακές συνταγές και όχι μόνο. Σήμερα θα σας δείξω μία συνταγή για εξαιρετικό σαραγλί. Τέλεια σιροπιασμένο και με τραγανό φύλλο. Το σαραγλί θέλει καλό βούτυρο ζωικής προέλευσης. Αν όμως χρησιμοποιήσουμε φυτικό προϊόν, π.χ. μαργαρίνη καλής ποιότητας, γίνεται ιδανικό για τους βίγκαν και κατάλληλο για τις περιόδους νηστείας. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε ένα πακέτο φύλλο κρούστας των 450 γραμμαρίων, 300 γραμμάρια βούτυρο καλής ποιότητας, 100 γραμμάρια φιστίκια αιγίνης, 100 γραμμάρια καρύδια, 100 γραμμάρια αμύγδαλα, φλούδες από λεμόνι και πορτοκάλι, ένα στικ κανέλας, ένα κουταλάκι της σούπας κανέλα σε σκόνη, 4-5 καρφάκια γαρίφαλο, 2 κουταλιές της σούπας σιμιγδάλι ψηλό, 700 γραμμάρια ζάχαρη, 500 ml νερό, ένα κουταλάκι της σούπας μέλι και 2 κουταλιές της σούπας χυμό λεμονιού. Ας ξεκινήσουμε. Βάζω το βούτυρο σε ένα μεγάλο μπρίκι και το λιώνω σε χαμηλή θερμοκρασία. Τώρα θα ετοιμάσω το σιρόπι. Σε μία κατσαρόλα ρίχνω τη ζάχαρη, το νερό, το ξύλο κανέλας, τα γαρίφαλα, τις φλούδες λεμονιού και πορτοκαλιού και ανακατεύω λίγο να διαλυθεί η ζάχαρη. Όταν αρχίσει ο βρασμός μετράω 3 λεπτά. Ρίχνω το χυμό λεμονιού, αποσύρω από τη φωτιά, ρίχνω το μέλι, ανακατεύω να διαλυθεί και το αφήνω να κρυώσει. Στη συνέχεια χοντροκούβω στο μούλτι τους ξηρούς καρπούς, το φιστίκι αιγίνης, τα καρύδια, και τέλος τα αμύγδαλα. Κρατάω λίγο από κάθε υλικό για να πασπαλίσω στο τέλος το γλυκό μου. Τα υπόλοιπα τα βιάζω σε ένα μπολ . Προσθέτω την κανέλα, το σιμιγδάλι και ανακατεύω να αναμειχθούν. Ήρθε η ώρα να ετοιμάσουμε το γλυκό μας. Βγάζω τα φύλλα από τη συσκευασία τους, πάντα την τελευταία στιγμή για να μην ξεραθούν. Παίρνω ένα φύλλο και το ρατίζω με το λιωμένο βούτυρο. Δεν το απλώνω με το πινέλο, απλά το ρατίζω.
Βάζω από πάνω ένα δεύτερο φύλλο και το ραντίζω και αυτό με το λιωμένο βούτυρο. Ρίχνω 3-4 κουταλιές της σούπας περίπου από τη γέμισή μου. Και στη συνέχεια τοποθετώ έναν πλάστη 2 δάχτυλα περίπου πιο κάτω από τη μέση. Διπλώνω τα 2 φύλλα πάνω στο πλάστη και τυλίγω σχετικά σφιχτά, τόσο ώστε να μπορέσω να βγάλω στο τέλος το πλάστη μου. Κρατάω τις άκρες και σουρώνω ελαφρώς. Αφαιρώ τον πλάστη, το βάζω σε βουτυρωμένο ταψί και το αλήφω με λιωμένο βούτυρο. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο και με τα υπόλοιπα φύλλα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω μερικά μικρά μυστικά για να έχετε ένα άριστο αποτέλεσμα. Όπως βλέπετε, το βούτυρο το ραντίζω στα φύλλα και δεν το απλώνω με το πινέλο. Αυτό το κάνω γιατί θέλω κατά την ώρα του ψησίματος να εισχωρήσει ο θερμός αέρας ανάμεσα στα φύλλα και να τα ροδοκοκκινήσει μέχρι μέσα, έτσι ώστε να ξεχωρίζουν μεταξύ τους. Αν δεν προτιμάτε κάποιον ξηρό καρπό από αυτούς που έβαλα, μπορείτε να τον παραλείψετε και να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Επίσης, αν δεν έχετε πλάστη, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε 2 ξυλάκια για σουβλάκια ή ακόμη 2 χοντρές βελόνες πλεξίματος. Τέλος, θα ήθελα να σας πω ότι κάθε φορά που κάνετε ένα ρολό, να το πιέζετε ελαφρώς προς τα πάνω. Και να το αλήφετε απευθείας με βούτυρο για να μην ξεραθεί. Μην το ξεχνάτε αυτό. Αφού τελειώσω με όλα τα φύλλα μου, χαράζω τα ρολά για να δώσω το ανάλογο μέγεθος στα σαραγκλάκια μου και στη συνέχεια τα κόβω μέχρι κάτω. Τα ψήνω σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 170 βαθμούς για 1 ώρα περίπου. Έτοιμα τα σαραγκλάκια μου, ροδοκόκκινα. Προσοχή, θέλουν χαμηλή θερμοκρασία και αρκετή ώρα ψησίματος. Χρειάζεται υπομονή. Και όπως είναι καυτά, τα σιροπιάζω με κρύο σιρόπι. Ακούστε. Πω, μοσχοβολάει ο τόπος από το βούτυρο, την κανέλα, τους ξηρούς καρπούς. Παναγία μου! Τώρα θα τα αφήσω έτσι μέχρι να κρυώσουν και να απορροφήσουν το σιρόπι. Στη συνέχεια τα πασπαλίζω με ξηρούς καρπούς που κράτησα. Σήμερα λέω να χρησιμοποιήσω μόνο φιστίκι αιγίνης. Ας σερβίρουμε.
Είναι σιροπιασμένο τέλεια μέχρι μέσα, το βλέπετε, και είναι πολύ τραγανό. Ένα παραδοσιακό, σιροπιαστό και εύκολο γλυκό, ιδανικό για όλες τις ώρες. Καλή επιτυχία! Δοκιμάστε αυτή τη συνταγή και θα εκπλαγείτε. Πραγματικά είναι υπέροχη. Γράψτε μου στα σχόλια τις εντυπώσεις σας και κάντε και εγγραφή στο κανάλι για να μεγαλώνει η παρέα μας. Εύχομαι να περνάτε καλά. Γεια σας!